Όπρα. Σε λίγο θα κουραστεί η όπρα. Εδώ είπα. Όπρα, έλα. Έλα. Φάντο. Φάντο. Όπρα. Όπρα. Κοίτα μια γλώσσα που έχει, Παίζει να θα δω. Πολύ καλό όμως ήταν. Μόνο με θηλυκό το πάει η άλλη. Η άλλη θύριξε προχθές το θηλυκό το. Στο Γιάννη, στο σαν θηλυκό ντόμπερμαν. Όπρα! Τον πάει το φάντο. Ναι, ρε, τα αρσενικά μου που Γιάννης δεν θα έχει πρόβλημα. Τα θηλυκά μου λέει προς. Θηλυκό ντόμπερμαν. Το βούτυξα από το λαιμό, το έπαιζε, παίζανε. Κάνα δίλεπτο. Εδώ, ο Χέρμαν θα έχει περάσει. Μπα, και ο Χέρμαν θα έπαιζε. Μπιφτεκάκι για τα δύο. Όχι, ρε. Μπα, δεν νομίζω. Φάντο. Ναι, με το Φάντομ ναι, αλλά με την άλλη. Με το Φάντομ θα τρώγε.